θα πω κάτι που δεν το έχω ξαναπεί ποτέ. Και που έλεγα ότι θα το πω ποτέ δημόσια. Αλλά και μπορεί και να με κοροϊδέψουν γι' αυτό, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Έστω και αν κάποιος με ακούσει και κάτι πάρει από αυτό, θα το καταθέσω σε εσάς, γιατί μόνο σε εσάς θα μπορούσα να το καταθέσω. Είμαι σε μια πολύ, εγώ ευχαριστώ, σε μια πολύ δύσκολη περίοδο της ζωής μου. Που επαγγελματικά, κάπως όσο πιο καλά πήγαινα, τόσο πιο πολύ μου έκλειναν οι πόρτες. Είχα περάσει από αυτό το στάδιο. Γιατί λειτουργώ και λίγο αναρχοαυτόνομα εγώ. Αυτό έχει κάποιες συνέπειες κάποιες φορές. Λοιπόν, και είχα μια πολύ μεγάλη ανάγκη και ένα παράπονο. Όπου το εξέφρασα στον πατέρα μου. Και γιατί αυτό και γιατί όσο ήμουνα αιμονικά στραμμένη σε αυτό και είχα, πώς είναι τα παιδιά που λένε θέλω γλυκό, και γιατί δεν μου φέρεις γλυκό και το θέλω τώρα, δεν είχα ποτέ βοήθεια. Δηλαδή τα πράγματα με ερχόντουσαν ακριβώς όπως δεν ήθελα να μου έρθουν, δύσκολα. Όταν παραιτήθηκα και είπα εσύ ξέρεις, τέρμα εγωισμός, τέρμα η αιμονή, έχεις δίκιο, κάτι δεν πάει καλά και είπα εσύ ξέρεις, κάνω ό,τι θέλεις, μου συμβαίνει το εξής περιστατικό. Δεν το πιστεύω αυτό μέχρι τώρα. Έχω πάει για ένα ραντεβού επαγγελματικό κάποιους μήνες μετά. Είχα ζητήσει μόνο στην προσευχή μου δώσουν μια απάντηση για να μην, να ξέρω γιατί μπορεί να μου συμβαίνει αυτό. Να ξέρω ότι πρέπει να δουλέψω. Την υπομονή, οτιδήποτε. Μπαίνω μέσα στην πολυκατοικία, είχα ένα επαγγελματικό ραντεβού και όπως μπαίνω και καλώ το ασανσέρ, μπαίνει από πίσω μου ένας άντρας. Μπαίνω μέσα στο ασανσέρ, εγώ πηγαίνω πέμπτο, αυτός τρίτο. Και όπως είμαι στο ασανσέρ γυρίζει και μου κάνει μην ανησυχείς, θα πάνε όλα καλά. Δεν τον ξέρω αυτόν τον άνθρωπο, δεν τον ξαναδεί ποτέ στη ζωή μου. Δεν κατάλαβα εγώ. Πού να καταλάβω, λέω συγγνώμη, δεν κατάλαβα τι μου είπατε. Και μου απαντάει πιο συγκεκριμένα, γιατί με είδε ότι ήμουνα σε. Ρώτησες κάτι. Και σου απαντώ. Θα πάνε όλα καλά. Και μάλιστα μου είπε το εξής. Τώρα θα περάσω για τρελή, αλλά παιδιά το έχω ζήσει. Δεν με ενδιαφέρει πώς θα ακουστεί. Η ανθρωπότητα τα επόμενα χρόνια θα μπει σε μια πολύ περίεργη φάση. Μεταβατική και περίεργη. Αλλά θα πάνε τα πράγματα όλα καλά. Μην ανησυχείς. Και ανοίγει η πόρτα του και εξαφανίζεται. Και εγώ έχω μείνει άναυδη, όπως καταλαβαίνετε. Εντωμεταξύ αυτό έγινε σε δευτερόλεπτα, τόσο που καμιά φορά το ανακαλώ.